Λοιπόν, καλημέρα. Φυσάει πολύ από το σπασμένο. Καλημέρα, κανοδρομικό ψάρι και σήμερα. 4 από 4 σήμερα, παιδιά, η πρόβλεψη. 2-3 τάχει ήδη. Για να δούμε. Αλλού πηγαίναμε, αλλού καταλήξαμε. Τελευταία στιγμή έστρεψα στην κυριολεξία. Ελπίζω να έστρεψα για καλό. Παιδιά, πήρα ψάρι στο χιτό της τέλεια. Σα! Όπα! Θα το χάσω σίγουρα γιατί δεν δουλεύουν τα φρένα. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Άμα χαθεί, χάθηκε. Σιγά. Όπα, κοίτα ψάρια. Χαμός γίνεται. Πρέπει να είναι μισό κιλό, παιδιά. Χιτοτσιάρικα. Όχι. Για φέρ' το Γιώργη. Δεν έχω φρένα, θα βάλω άλλο μοτέρ μετά, παιδιά. Κόλλησε, πάει το τσούρι. Τι να σου κάνει και αυτό, τόσα ψάρια τράβηξε. Αγιασμένο μοτέρ από αδερφό πράσινο, έχει φέρει από ψάρι 25 γραμμαρίων μέχρι συναγρίδα εξάρα. Καλό ψάρι, παιδιά, να ξέρετε, για χιτότσους. Μια δούμε. Το έσκασα. Δεν έχει. Παιδιά, έπρεπε να πάρουμε γαρίδα για να δούμε ψάρι τελικά. Το λέει ο Αντριάν. Για να δούμε τι θα δούμε. Όπα, ξύπνησε πάλι. Ετοιμάζεται να φύγει. Έπιαστη καλά προφανώς, γιατί θα είχε φύγει χωρίς φρένα τόση ώρα. Βγάζει από όχι. Βγάζει από όχι. Λοιπόν, έρχεται, είναι καλούτσικο. Είναι περίεργο, μου φαίνεται. Ωρε φίλε. Μάγκρος. Έλα ρε. Μαγκρί. Αλλά όχι το γνήσιο. Έλα. Σας έλειψαν. Έλα, το πρώτο τσίπερα. Μαγκρί χθιοτροφίους. Τσίπουρα Ιαπωνίας. Τσίπουρα Ιαπωνίας. Οτσαγιά. Τσιτσα. Έχει ωραία χρώμα τώρα. Ωραίο χρώμα, ναι. Παιδιά, είχα να πιάσω ένα χρώμα και έφτασε η ώρα τους. Ναι! Πήραμε ψάρι, παιδιά. Μόλις ο Αντριάν πήρε το πρώτο ψάρι με σουπιά της ημέρας. Και φαίνεται να είναι και καλό. Τρώνε τώρα. Τέλεια και με τα διακίστρια. Παιδιά, πολύ ωραία συναγρίδα. Τέλεια συναγρίδα. Τέλεια. Μπράβο, Αντρέα. Ένα στα 2 κιλά το ψάρι.
να έχουν γεννήσει. Μακάρι. Τέλειο ψάρι, πάμε. Δείχνεις. Αυτό είναι το ψάρι, παιδιά. Αυτό είναι το ψάρι. Σε έβγαλε τα άντερα. Για αρχεία από εκεί μέσα το Δεν αγγίζει. έχει βράχια, καθαρίστηκε κατευθείαν το ψάρι. Τέλειο. Έγινε μια πολύ δυνατή αρχή. Πάμε για άλλα. Τελικά καλά στρίψαμε. Δεν το συζητώ. Χαρίζω με χιτό του Στένια εγώ σήμερα, παιδιά. Εν τω μεταξύ το τρελό ποιο είναι. Μόλις τώρα έκλεισα βυθόμετρο. Θα πάρω βυθόμετρο από ένα παλικάρι. Είχα ανεβάσει την Garmin και το παλικάρι, να το έχει καλά ο Θεός, παιδιά, μου έχει κάνει μια μαγική προσφορά να πάρω ένα Ecomap Ultra 102 SV με GT51 και GT56. Να τον έχει καλά ο Θεός, θα το δείτε το βυθόμετρο αυτό σύντομα. Και θα του κάνω και πολλές αφιερώσεις του παιδιού, γιατί υπάρχουν άνθρωποι, παιδιά, τελικά. Απαλού τα περίμενα, απαλού μου ήρθαν. Να τον έχει καλά ο Θεός. Πάμε να δούμε για αυτό το ψάρι. Του αφιερώνω αυτό το ψάρι, λοιπόν, του φίλου μας. Πριν λίγο μιλάγαμε. Μικρό είναι, αλλά δεν πειράζει, χιτό τους κάνουμε. Λοιπόν, μην είναι κανένα περίεργο, φοβάμαι. Γιατί πέσουμε και κάτι λαγί τα τελευταία. Πάρα πολλά ψάρια. Τσιμπάει η Ανδρέαν καθόλου? Έχουν έρθει πάντως. Είναι κάτι. Ωραίο λιθρίνο. Αφιερώμενο λοιπόν το λιθρίνι αυτό, επιτέλους και